διακοπές είναι σαν ένα τεράστιο μυστηριώδες κουτί με εκπλήξεις. Μέσα του έχει τις πιο έντονες και περίεργες εμπειρίες. Αν μπορέσουμε να το ανοίξουμε, θα γευτούμε τις ομορφιές και τα μυστικά που μας προσφέρει η ζωή. Αυτό το έκανες για μένα? Όχι, εγώ όχι ακριβώς. Έλα, μην ανησυχείς, δεν χρειάζεται να μου εξηγήσεις. Είναι προφανές γιατί έκανες αυτή την καρδιά. Σου αρέσω. Όχι, άσε με. Και τότε ποιανού είναι? Όχι, εγώ... Πες μου. Πες μου, ποιος το έκανε? Χριστούλη μου, βοήθα με. Καλά, θα σου πω την αλήθεια. Εγώ το έκανα, αλλά δεν το τελείωσα. Κάτι λείπει. Θα το έβαζα στο δωμάτιό σου. Πλάκα ήταν. Και γιατί τα κέρατα? Έλα, πλάκα ήταν, πάει. Πλάκα? Για ποιο πράγμα πλάκα? Ήταν ένα αστείο, ωραία. Να μου εξηγήσεις τι μυστήριο κρύβει αυτό το αστείο, γιατί δεν καταλαβαίνω, εγώ είμαι χαζός. Ήταν τρόπος να σου πούμε ότι δεν μας αρέσουν οι ξένοι. Ναι, στη μία δεν αρέσουν οι ξένοι. Λυπάμαι πολύ. Πολύ. Αλλά μην ανησυχείς. Στο τέλος θα σου αρέσω. Τα λέμε, Φέλη. Σε ευχαριστώ, Μία. Με έσωσες. Είσαι φοβερή, είσαι Δεν έχω κανένα φοβερή. πρόβλημα με τους ξένους, όμως δεν ξέρω πώς μου ήρθε τέτοιο Ήσουν πράγμα. απίστευτη. Με έσωσες, γελιοποιήθηκες για Να μένα. δούμε τώρα αν θα σταματήσει να κάνεις καρδούλες για αυτό το γελίο. Δεν είναι γελίος, κάνεις λάθος. Αντιθέτως, τα λες τα ίσια. Είδες πώς σε αντιμετώπισε με θάρρος, με τόλμη. Εμένα μου φαίνεται ψιλομύτης και κακομαθημένος. Καμία σχέση. Είναι διαφορετικός από όλους τους άλλους που τους μιλάς λίγο και το κάνουν θέμα. Αχ, έψαξα, αλλά δεν ήρθε κανένας νέος. Τι εννοείς? Ότι δεν μπόρεσα να βρω πουθενά το παιδί που είδες και σου άρεσε πολύ, θυμάσαι. Αξέχνα το, μάλλον θα ήταν μεγάλος αδελφός κάποιου. Όχι, μαμά, δεν μπορώ να έχω όλη τη μέρα ανοιχτό το κινητό μου. Ναι, αλήθεια σου λέω. Ναι, εντάξει, θα δω αν υπάρχει συναγωγή εδώ κοντά. Έλα, θα τα πούμε, έτσι. Έλα, σ' αφήνω, γεια. Γεια, τι κάνεις εδώ? Με έστειλαν σε αυτό το δωμάτιο, ναι. Ναι, τελικά ρε στείλαν κάποιον και σε εμάς, Λοιπόν, εγώ είμαι ο Νίκολας. Χάρηκα πολύ. Νίκος τι? Προβέντσα. Εγώ είμαι ο Τόμας. Από εδώ ο Παύλο. Εβραίος. Γιατί? Στο γραφείο του μπαμπά μου ήταν ένας γραμματέας που τον έλεγαν κάπως έτσι, Προβέντζα, και ήταν Εβραίος. Λες να είναι συγγενής σου? Όχι. Ο γέρος σου πληρώνει το κολέγιο? Όχι, έχω υποτροφία. Τελικά είσαι Εβραίος ή όχι? Έχει πολλούς Εβραίους στο κολέγιο εδώ? Όχι, στην τάξη μας όχι. Ευτυχώς. Τώρα που το θυμήθηκα, τα θυμάστε εκείνα τα ωραία ανέκδοτα με τους Εβραίους? Τα θυμάστε? Ναι, πολύ καλά. Πολύ πλάκα έχουν. Δεν ήρθε κανείς. Μάλλον το δωμάτιο είναι μόνο για σένα. Σε ζηλεύω. Το δικό μου είναι ζούγκλα. Δεν θα επιβιώσω εκεί μέσα αν δεν σκοτώσω κάποιον σύντομα. Α, όχι. Ίσως οι δικές σου να έρθουν στις διακοπές και να τις συναντήσω όταν γυρίσουν. Ξέρεις αν αυτό το ταξίδι είναι υποχρεωτικό ή μπορεί να μην πάει κάποιος? Όχι, πρέπει να πας. Όχι. Τι θα κάνω? Θα ήθελα να είμαι έτοιμη να εμφανιστεί καμία υποτροφία. Τι θα γίνει? Δεν ξέρω. Αν και τα κορίτσια μου είπαν ότι αυτές δεν μπαίνουν σε κολέγια. Άστες αυτές τις ανεγκέφαλες να λένε ό,τι θέλουν. Το καλύτερο που έχεις να κάνεις είναι να πας και να ρωτήσεις τον διευθυντή κατευθείαν. Τι είναι αυτό? Δεν ξέρω. Να δούμε. Περίμενε. Τι είναι αυτό για φωτιά, πες μου. Είναι το κουδούνι για τη συγκέντρωση όλων στην αίθουσα. Είπε. Πού είναι. Δεν έχω ιδέα. Πάμε να δούμε. Γεια. Είμαι η Λούνα. Με έστειλαν σε αυτό το δωμάτιο. Επιτέλους. Καλώς ήρθες. Έλα. Από εδώ η Εουχένια που έχει το δωμάτιο. Εγώ είμαι η Μαρίζα, η καλή σας γειτόνισσα. Ωραία, θα τακτοποιήσω τα πράγματά μου. Όχι. Έχουμε συγκέντρωση στο... δεν ξέρω. Πάμε. Γεια σου. Με λένε Νίκο. Χαίρομαι πολύ. Ξέρεις, είμαι κι εγώ σαν και σένα. Εννοώ ότι έχουμε και δύο υποτροφία. Σε είδα στις εξετάσεις σου. Ναι, τώρα θυμήθηκα. Είμαι ο Μανουέλ. Μανουέλ. Ναι, σε θυμήθηκα. Καλά. Παιδιά, ησυχία παρακαλώ. Θα σας μιλήσει ο κύριος διευθυντής. Λοιπόν, παιδιά, προτίμησα να σας μιλήσω εδώ γιατί είναι ένα μέρος οικείο για σας, Πράγματι.
Το κολέγιό μας είναι σαν μια μεγάλη οικογένεια, έτσι δεν είναι? Ωραία, λοιπόν, θέλω με την ευκαιρία να καλωσορίσω τους νέους μας μαθητές που μόλις ήρθαν στη μεγάλη οικογένεια του κολεγίου μας. Και στους μεγαλύτερους να θυμίσω ότι σε λίγο φεύγουμε για την κατασκήνωση και να ετοιμάσετε τις τσάντες σας. Για τους καινούριους, θυμίζω ότι οι διακοπές προσφέρονται για προσαρμογή, διασκέδαση και γνωριμία μεταξύ σας. Διασκεδάστε το. Και τώρα ένα χειροκρότημα για τους νέους μαθητές μας. Να, αυτός εκεί είναι. Α, κοίταξε τον καλά γιατί σε λίγο θα τον γνωρίζεις. Πρόσεχε, έχεις κανένα πρόβλημα? Κανένα, εσύ? Εγώ έχω πρόβλημα. Δεν μου αρέσουν τα μικρά που το παίζουν τα είδες. Εδώ δεν είναι κοτέτσισα για αυτό που γεννήθηκες. Προσπάθησα να φερθείς έξυπνα για να μην έχεις προβλήματα. Με σένα θέλω να έχω προβλήματα. Αλλά να τα ξεκαθαρίσουμε μόνοι μας. Εσύ και εγώ. Έλα, Μανουέλ, σε γυρνάζουν από τη διοίκηση. Έλα, πάμε γρήγορα. Έλα, Ο διευθυντής δεν είναι εδώ και θα αργήσει να γυρίσει. Πάμε. Όχι. Έχουμε όλο το χρόνο για να τον περιμένουμε. Θα κάτσουμε εδώ, Να πω θα λίγο στο ξαναβάψουμε τα Για νύχια να δω. μας. Και Σταμάτα. Όχι, σου είπα. έτσι δεν είναι εδώ, Εντάξει, εδώ είναι. Έχει ένα ραντεβού όμως και θα αργήσει να βγει έξω. Γιατί, με ποιον είναι? Είσαι κόρη μου και θα κάνεις ό,τι σου πω. Δεν θέλω να πάω στην κατασκήνωση. Άκουσέ με καλά, Πιλάρ. Είσαι κόρη του διευθυντή και πρέπει να δίνεις το παράδειγμα. Δεν είναι δίκαιο. Δεν φτάνει που είμαι με αυτά τα ζώα όλο το χρόνο. Στις διακοπές δεν θέλω ούτε να τους βλέπω. Δεν μπορείς να είσαι όλη μέρα κλεισμένη στο δωμάτιό σου με τον υπολογιστή. Δεν είναι δυνατόν να μην έχεις φίλες. Δηλαδή που θες να βρω φίλες, μπαμπά, αφού με υποχρεώνεις να πηγαίνω σε ένα κολέγιο γεμάτο ηλίθιες. Σε παρακαλώ, αγάπη μου, οι ηλίθιοι και οι ηλίθιες υπάρχουν παντού. Παντού τους βρίσκεις. Ναι, αλλά οι συγκεκριμένοι ηλίθιοι κάνουν άσχημα σχόλια για μένα πίσω από την πλάτη μου. Τι? Μου φέρονται περίεργα επειδή είμαι κόρη σου, μπαμπά. Μισώ αυτό το περιβάλλον. Όλοι νομίζουν ότι είναι κάποιοι. Είναι. Είναι παιδιά των μεγαλύτερων οικογενειών της χώρας. Και θα γίνεις κι εσύ σαν κι αυτούς μια μέρα. Ούτε νεκροί. Δεν το συζητάω άλλο. Θα πας στην κατασκήνωση. Τελείωσε. Έχω να σας πω κάτι. Αλλά τι, πες μας. Βγαίνω με ένα παιδί. 14, 16. Είναι ο αριθμός 18. Γιατί το σημειώνεις? Γιατί είμαι τελειομανής και θέλω να τους έχω σε μια τάξη. Δεν γίνεται αλλιώς. Ποιος είναι λοιπόν? Ο πιο όμορφος του κολεγίου. Ο Πάμπλο Μπουσταμάντε. Δεν σε πιστεύω. Ξέρεις ότι αυτό αρέσει τη μία. Σταμάτα, θέλει. Εγώ ρώτησα τη μία και μου είπε ότι δεν της αρέσει καθόλου. Μία? Μα φυσικά έτσι Ωραία, είναι. λοιπόν, τώρα που είμαστε οι τρεις μας, θέλω να μας ξεκαθαρίσει κάτι η Βίκο. Πες μας λοιπόν, Βίκο, τι έλεγες στον Πάμπλο για τη μία? Τίποτα. Η Μαρίσα όμως άλλα μου είπε. Θα σε δούλευε. Ίσως για να σε τεστάρει. Συγγνώμη, μήπως Πάνω διακόπτω? στην ώρα ήρθες. Γιατί δεν λες η ίδια στα κορίτσια αυτό που μου είπες για τη Βίκο? Λυπάμαι. Δεν είμαι κουτσομπόλα. Να την πιάσω από το μαλλί τώρα. Για πες μου, Βίκο. Δεν ήσουν σήμερα εδώ με τον Πάμπλο και ήρθε η γραμματέας και σας διέκοψε? Δεν είμαι υποχρεωμένη να απαντήσω. Δεν υπάρχεις για μένα. Ρωτήστε την Γκλώρια που υπάρχει. Εντάξει, έτσι έγινε, αλλά δεν έχει καμία σχέση. Πιστέψτε με. Για προσπάθησε να θυμηθείς λίγο. Πριν την πέσεις στον Πάμπλο, δεν έριξες πολύ θάψιμο στη μία από εδώ? Για θυμήσου. Τι είπες για μένα? Κορίτσια, δεν βλέπετε ότι λέει ψέματα. Το μόνο που θέλει είναι να μας βάλει να μαλώσουμε. Μπορεί, Βίκο, να έχεις και δίκιο. Όμως θέλω να μου τα πεις όλα. Μία, σε παρακαλώ, μη μου πεις ότι την πιστεύεις. Μίλα, Μαρίσα, άναψες φωτιά. Λυπάμαι, αλλά είπα ό,τι είχα να πω. Τέλος πάντων, δεν είναι δικό μου το πρόβλημα, αλλά δικό σας. Ποια από τις δύο να λέει την αλήθεια? Η κολλητή σου φίλη ή εγώ η ξένη? Αυτό τι είναι, τέντα για τσίρκο? Δώσ' μου το ηλίθια. Συγγνώμη. Αν δεν ήταν φίρμα, θα της το έφερνα στο κεφάλι. Δεν σε συμφέρει να τα βάζεις μαζί τους, Μανουέλ. Εσύ δεν τσακώνεσαι ποτέ. Εγώ ποτέ, μισώ τους ακομούς. Δεν τσακώνομαι ποτέ, όχι. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι. Γιατί ήρθες σε αυτό το κολέγιο? Σε υποχρέωσαν οι γονείς σου? Όχι. Απλώς οι απόφοιτοι εδώ έχουν περισσότερες ευκαιρίες να πάρουν υποτροφία στο εξωτερικό από οποιοδήποτε άλλο κολέγιο. Ονειρεύομαι να συνεχίσω σπουδές στις Ηνωμένες Πολιτείες. Είναι η μόνη μου ευκαιρία. Εσύ δεν καταλαβαίνω όμως τι κάνεις εδώ. Ας πούμε ότι έχω κάποιο σοβαρό λόγο. Γεια.
Είμαι ο Γκίντο, από το 3ο έτος. Τι κάνεις? Γεια. Ποιος είναι ο Νίκολας από τους δυο σας? Εγώ, τι, έγινε κάτι, τι Εσύ? συμβαίνει? Τίποτα, θα είμαστε συγκάτοικοι, αυτό μόνο. Ο Νίκολας εσύ και εσύ θα είσαι ο Μάρκος. Όχι, δεν είμαι ο Μάρκος και ούτε καν άκουσα αυτό το όνομα τα δύναμη εξετάσεις. Είμαι ο Μανουέλ Αγκύρη. Α, είσαι υπότροφος, Ναι, κι εγώ, γιατί? Ναι, τίποτα, εντάξει. Και τελικά ποιος είναι ο Μάρκος? Από τους παλιούς. Τότε θα είναι διακοπές. Όχι. Είναι στη λίστα για την κατασκήνωση. Μάλλον θα έρθει από εδώ. Κάποιοι ακριβώς στο παραπέντε, εκεί που λένε πάμε, εκεί έρχονται. Τα ξέρει όλα. Τα ξέρω όλα. Απλώς έκανα μία έρευνα αγοράς πριν μπω και έμαθα τα πάντα για την τάξη. Τα πάντα για αυτό το σχολείο. Να σου κάνω μια ερώτηση. Ναι, κάνε μου. Πες μου τη μία Κολούτσι, την ξέρεις? Η μία. Όλοι για τη μία. Να σου πω κάτι. Μην μπεις καν στον κόπο γιατί την έχω κλείσει από την πρώτη φορά που την είδα. Είπα, θα είναι δική μου. Δική μου, όχι δική σου. Εντάξει, δική σου είναι, αλλά πες μου τι κουκλάρα. ξέρεις για αυτήν. Τι ξέρεις, πες μου κάτι. Α, δεν ξέρω πολλά, εντάξει. Είναι κόρη ενός μεγαλοεπιχειρηματία, αλλά πάρα πολύ πλούσιου. Και αρχηγός της τάξης και καλύτερη από όλες. Το μισό κολέγιο τρέχει από πίσω της. Είναι φοβερή. Φοβερή. Λες να έχει καμιά μικρούλα αδελφή να γνωρίσει? Όχι, είναι μοναχοκόρη. Πού το ξέρεις? Σωστά, παιδί μου. Δεν είσαι υπότροφος. Γιατί με αφήσατε να νομίζω ότι είμαι? Γιατί έτσι θέλησε το άτομο που σε έχει αναλάβει. Ποιος είναι? Όχι. Δεν μπορώ να σου δώσω αυτή την πληροφορία. Αλλά είναι κάποιος που ενδιαφέρεται πολύ για το μέλλον σου, ναι. Είσαι στο καλύτερο κολέγιο της χώρας. Μην το ξεχνάς αυτό. Καλά, αλλά θέλω να ξέρω ποιος είναι. Όχι, δεν μπορώ να σου πω. Χιλιάδες παιδιά θα ήθελα να είναι στη θέση σου. Δεν θέλω ελεημοσύνη. Θα πρέπει να το δεχτείς, παιδί μου, γιατί στην ηλικία που είσαι πια δεν μπορείς να πας στο ορφανοτροφείο. Το μόνο που σου μένει είναι το αναμορφωτήριο. Είναι από τα πιο χοντρά παιδιά του κολεγίου. Ναι, και εγώ το θεωρώ βλάκα. Ναι, τελείως βλάκας είναι. Γεια. Γεια! Να σας συστήσω τη Λούνα. Αυτή η Μαρίσα μου έχει φορτωθεί. Άστο, μην ανησυχείς. Εγώ είμαι εδώ. Ηρέμησε. Και όσο για αυτό που είπες για τη μία, μην ανησυχείς καθόλου. Δεν ξέρω τίποτα. Αν με ρωτήσουν, δεν ξέρω τίποτα απολύτως εγώ. Κρίμα που απαγορεύεται. Αλλιώς θα σε φιλήσω στο στόμα. Βλάκα, ηλίθιε, βλάκα. Είσαι εντελώς άχρηστος. Μα τι ηλίθιος που είναι. Είναι εντελώς τρελός αυτός ο νέος μας συγκάτοικος. Τι θέλετε κάτι, γιατί του μιλάτε με αυτόν τον τρόπο που λέτε? Άσε. Μανουέλ. Τι έγινε, είσαι καλά εσύ? Τι πας να κάνεις, δεν με σκοτώσεις? Συγγνώμη, δεν σε είδα. Να λες καλά που σε έσωσε ο φίλος μου, εντάξει? Είναι κούκλος. Τι εννοείς δεν είπε τίποτα? Του είπες ότι είναι επίγον. Άμα εσύ για τίποτα δεν είσαι ικανός. Του είπες ότι μπορεί να με βάλει σε κίνδυνο. Και δεν είπε τίποτα. Καλά, ευχαριστώ. Γεια σου. Θα τον σκότωνα αν δεν ήταν πατέρας μου. Δεκάρα δεν έδωσε. Τι είχα πεθάνει. Ξέρει πόσο δύσκολο είναι αυτό που περνάω. Δεν είναι δυνατό να διαφορεί για την ευαισθησία μου. Θέλει σου μιλάω. Α, ναι. Ο μπαμπάς μου δεν με νοιάζεται. Α, ναι. Μπορώ να μάθω τι τρέχει με σένα, σε παρακαλώ, θέλει. Ανησυχώ που θα εμφανιστώ με μαγιό μπροστά στο Μανουέλ. Α, με έχεις φέρει ως εδώ με το Μανουέλ. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, δεν έχεις άλλη επιλογή από το να έρθεις. Γιατί? Μπορώ και να φύγω. Δεν ανεβαίνω και τελείωσε η υπόθεση. Τόσο πολύ σου έχει πειραχτεί ο εγκέφαλος. Και τι θα κερδίσεις? Όταν γυρίσουμε θα μάθεις ποιος είναι ο ευεργέτης σου. Δεν πρόκειται να μου το πούνε ποτέ. Και τι θα κερδίσεις? Εδώ έχεις στέγη και τροφή. Δεν είναι όλα στέγη και τροφή, υπάρχει και αξιοπρέπεια. Ναι, και αξιοπρεπώς πέθαινες από την πείνα και το κρύο στο δρόμο. Εδώ είσαι πολύ καλύτερα. Δεν ζήτησα τη γνώμη σου. Καλά, γεια. Καλή τύχη. Είσαι η Μαρίζα, έτσι? Ναι. Η κόρη μιας επώνυμης, έτσι? Ναι, αλλά δεν έχω αυτόγραφα και δεν ξέρω για οντισιόν τίποτα. Όχι, κάνεις λάθος. Δεν θέλω καθόλου αυτόγραφο. Θέλω να αφήσεις ήσυχη τη Βίκο, έγινε? Α, και εσύ ποιος είσαι, μου λες? Ήρθες δηλαδή να την προστατεύσεις? Για πρόσεχε. Αυτός ο γόης ποιος νομίζει ότι είναι? Γεια. Πω, τι έχουμε εδώ? Τι όμορφη, σαν πριγκίπισσα. Ναι, πριγκίπισσα μόνο στον ύπνο της. Λοιπόν, κορίτσι, θα κάτσω με τη Φέλη γιατί μου το ζήτησε πρώτη. Εσείς καθίστε μπροστά. Εντάξει. Γεια, τι να πεις. Το Πάμε να περάσουμε φύγουμε. τέλεια. Γεια. Γεια σου, δεν μπορώ να σου μιλήσω, πρέπει να ανέβω στο πούλμαν. Δεν θέλω να μιλήσω σε σένα. Σε εκείνη θέλω. Θες να κάτσεις μαζί μου, έτσι θα μου μιλήσεις και για την κατασκήνωση. Ναι, βέβαια. Μία, θα κάτσεις με τη Βίκο, σε παρακαλώ. Τι
θα μπορούσαν να έχουν βρει κάτι καλύτερο. Εγώ ποτέ δεν ταξιδεύω με λεωφορείο. Το αεροπλάνο του μπαμπά μου κάθεται και εγώ ταξιδεύω σαν εργάτρια. Μα γιατί πρέπει να το υποστώ αυτό? Πώς γίνεται να λέτε τέτοιες αηδίες? Σας το γράφουν το σενάριο ή αυτό σχεδιάζετε? Μπορώ? Ναι, βέβαια. Παίρνα. Η Ευγένεια. Μην πεις τίποτα, αλλά δεν νομίζω να έρθει. Ναι. Ναι. Γιατί το λες αυτό? Νάτι. Μα αφού είχε πει όχι, τι έγινε? Θα βρω ποδοσφαιρική ομάδα. Ευχαριστώ. Σοφέρ, εδώ είμαστε. Άντε, τι περιμένεις, ξεκίνα. Λείπει ένας. Ποιος? Τι περίεργο η αχώνευτη. Τι κάνει εδώ αυτή η άσχετη? Γεια, τι έκπληξη! Δεν ήξερα ότι θα έρθεις μαζί μας. Οδηγέ, μπορούμε να φύγουμε επιτέλους. Ποια είναι? Η κόρη του διευθυντή. Α, πρέπει να προσέχουμε πολύ. Είμαστε γεμάτοι φίδια. Ηρεμήστε, παιδιά, σταματάμε. Τι ήταν αυτό? Αστείο κάποιου ηλίθιου, κοίτα τι μου έβαλαν εδώ πέρα. Έγινε απόπειρα να στον Παύλο. Να μην πει κανείς. Αστυνομία. Χαλάρωσε, μην το κάνεις θέμα. Παιδιά, καθίστε καλά. Άλλο ένα τέτοιο και γυρίζουμε πίσω. Τι χαζοί που είναι, με ξύπνησαν. Πώς είμαι? Έγινε απόπειρα κατά του Παύλου, που πάω κοντά του. Είμαι σίγουρος ότι είναι αυτός ο τρελός, ο ηλίθιος. Φοβάμαι, θα πέθαιναν, το έκανα σε μένα. Μη σου ήσυχη, δεν θα το κάνουν σε σένα. Στο λέω. Πώς είσαι τόσο σίγουρη? Γιατί μου τελείωσαν τα βαρελότα. Τα έκλειψα από το θέατρο της μαμάς. Είναι για ειδικά εφέ. Μεγάλη πλάκα δεν έχουνε? Κάνουν και πολύ θόρυβο. Με τρομάζεις. Καλά. Θα μπορούσε να είχε τραυματιστεί κάποιος, γιατί το έκανες? Γιατί απειλήθηκα και έπρεπε με κάποιο τρόπο να προστατεύσω τον εαυτό μου. Μην ξανακάνεις, σε παρακαλώ, κάτι Έχεις τέτοιο. δίκιο. Την επόμενη φορά που θα με ενοχλήσει θα του δείξω εγώ. Φοβερή, υπέροχη. Τους έχεις μαγέψει όλους, έχουν τρελαθεί. Με πόνεσε το κεφάλι μου. Γιατί το χειροκρότημα είναι το καλύτερο στη ζωή σου. Μου λείπει η Μαρίζα. Δεν μπορώ. Μακριά της, αν μαλώνουμε συνέχεια. Δεν αντέχω χωρίς εκείνη, Πέπα. Τι θα κάνω? Πες μου. Μα γι' αυτό ακριβώς πρέπει να απομακρυνθείς από αυτή. Δεν το ξέρω, αλλά μου λείπει πολύ. Τηλεφώνησες στο κολέγιο? Ναι. Πήγε ταξίδι χωρίς να μου το πει. Ούτε με πήρε, δεν με πήρε. Γιατί δεν με πήρε? Να είναι καλά άραγε ή όχι? Γλυκιά μου. Να είναι καλά άραγε ή όχι? Όχι, η κόρη σου ξέρει καλύτερα να προστατεύεται από εμάς. Κανείς δεν θα της κάνει κακό. Δεν ξέρω. Κανείς. Η Μαρίζα φαίνεται δυνατή, αλλά μέσα της είναι πιο μαλακή και από το βούτυρο. Το μικρό μου το μωράκι. Γεια, καλημέρα. Δεν μου μιλάτε ακόμα? Σου μιλάει ο Μανουέλ. Γεια σας, παιδιά. Εγώ είμαι ο Μάουρο, υπεύθυνος για σας κατά την περίοδο των διακοπών. Η πρώτη συμβουλή μου είναι να περάσουμε τέλεια. Καλά. Η πρόταση του κολεγίου είναι πριν επιστρέψετε στην πίεση των εξετάσεων και των μαθημάτων να διασκεδάσετε όσο καλύτερα τις διακοπές σας, Ναι. Μόλις τελειώσει το πρωινό σας, ξεκινάμε με την πρώτη δραστηριότητα της ημέρας. Παραλία και παιχνίδια στο νερό. Ναι. Μα πώς μπορεί να είναι τόσο δυνατός αυτός ο τύπος? Και είναι κούκλος. Δεν μοιάζει καθόλου με καθηγητή. Α, δεν άκουσα. Κοίταζα το φοβερό του κορμί. Κρίμα που είναι τόσο μεγάλος. Είναι ένας από τους άπιαστους έρωτες. Άπιαστους. Αυτό θα το δούμε. Να και ο μάγκας. Θα του δώσω ένα μάθημα. Καλύτερα να περιμένουμε ως τη νύχτα. Αχ, λάθος. Το νερό είναι τέλεια ιδέα. Τώρα θα με μάθει από την καλή αυτός ο θρασίδηλος. Γεια, πώς πάει? Κοίτα,
Παύλο, θα ήθελα να εκφράσω τη λύπη μου για αυτό που συνέβη χθες βράδυ. Λοιπόν, μέσα από την καρδιά μου, και μιλάω ειλικρινά, η οικογένειά μου πάντα ψήφισε τους Μπουσταμάντε. Ναι, ωραία, ωραία. Λοιπόν, μπορώ να κάτσω, για να κάνουμε μια ήρεμη κουβέντα. Μπουσταμάντε, Παύλο, έχεις τηλέφωνο. Τηλέφωνο. Με συγχωρείτε, σε αφήνω με το φίλο μου τον Τόμας. Φοβερό άτομο. Θα περάσεις υπέροχα, στο λέω, Λοιπόν. Γεια. Εμπρός. Μπαμπά, τι έπαθες? Εγώ τίποτα. Θα έρθει να σε βρει ένα αυτοκίνητο να σε πάει για αυτό που πρέπει να κάνεις. Σκεφτόμουν να κάνω λίγο αργότερα. Νομίζεις ότι πήγες να διασκεδάσεις? Φρόντισε τις υποχρεώσεις σου. Με άκουσες? Ναι, μπαμπά, αλλά να μην το μάθει κανείς τουλάχιστον. Και βέβαια, τα έχω κανονίσει όλα. Σε μισή ώρα στην είσοδο του ξενοδοχείου. Καλά. Μην αργήσεις. Εντάξει, γεια. Hey. Πώς πάει το κουπί, δεν σ' ακούρασε ακόμη, όχι, εντάξει. Δεν σε είδα στην τραπεζαρία, δεν ήρθες για πρωινό? Ναι, αλλά λίγο νωρίς. Α, καλά. Φίλε, δεν ευχαρίστησες τον Μανουέλ για τη βοήθεια που σου έδωσε? Ευχαριστώ πολύ. Μην το ξανακάνεις, μπορώ και μόνος. Γεια. Τι κακομαθημένος που είναι. Μα γιατί το κάνει αυτό? Κοίτα εδώ, κοίτα τι κάνει. Γιατί είναι ηλίθιος, πολύ ηλίθιος. Μα πια. Α, Θεέ μου. Μα κοίτα, έχεις τις δύο κούκλες που είναι να τις κλέψεις και να τις πεις στο ποτήρι που λάμπουν σαν αστέρια και εσύ με τη χοντρούλα σου. Μα γιατί δεν κάνεις κάτι? Γούστα είναι αυτά, φιλαράκο. Εγώ νομίζω ότι πλησιάζει τη χοντρούλα τη θέλει για κάποιο άλλο λόγο. Έχεις μεγάλη φαντασία. Γιατί δεν ασχολείσαι με σενάρια σινεμά? Παύλο! Παύλο! Δεν καταλαβαίνω. Ούτε καν γύρισε. Βαρέθηκα και κουράστηκα. Πάμε να κολυμπήσουμε. Εγώ είμαι απασχολημένη με κάτι πιο ενδιαφέρον. Γεια σου. Να σου πω κάτι. Γιατί δεν κρατιέσαι λίγο να μη σε καταλάβει? Πώς κάνεις έτσι, μου λες Μαρίσα? Αυτό ακριβώς θέλω, να με καταλάβει. Ξέχνα τον Μαρίζα, ούτε που σε κοίταξε, δεν τον είδες. Πάμε να βουτήξουμε. Δεν ξέρω να κολυμπάω καθόλου. Η μαμά με έστελνε χρόνια κολύμβηση, αλλά έκανα διάφορα για να μην μπαίνω στην πισίνα. Δεν μ' άρεσε. Θα ερχόμουν εγώ μαζί σου, αλλά δεν είναι κανείς μέσα και ντρέπομαι να είμαι η πρώτη. Θα μας κοιτάζουν όλοι, δεν θέλω. Μην ανησυχείς. Κοιτάζουν όλοι αυτό το βλάκα με τους μυς. Και εγώ έβαλα το μπικινάκι μου με τα στρας. Δεν είναι δυνατόν να μην τραβάω την προσοχή. Έπρεπε να το είχες βάλει και συναχαιρμό. Για να μαζευτεί κόσμος. Μου έδωσες μια φοβερή ιδέα. Θα κολυμπήσω, αλλά μόνη μου. Είπες ότι δεν ξέρεις κολύμπι. Εγώ όχι. Αλλά ο καθηγητής ξέρει. Μην κάνεις καμιά τρέλα, Μαρίσα, σε παρακαλώ. Η θάλασσα είναι επικίνδυνη. τι λες τώρα? Φυσικά και δεν πρόκειται να πνιγώ στα αλήθεια. Θα πάω μέχρι εκεί που πατάω. Όμως εκείνος δεν θα το ξέρει μέχρι να έρθει μέσα μαζί μου και να με σώσει. Έλα, δώσε. Δώσε. Μα δεν σε πιστεύω. Φεύγω τώρα, πάω. Είναι τρελή. Είναι τρελή. Είναι τρελή. Τρελή. Μα τι κάνετε, περιμένετε να ζεστάνει το νερό με την κουβέντα? Έλα, μην είστε δειλές. Εγώ δεν παίρνω με τίποτα εκεί μέσα. Μπορεί να είναι μολυσμένο. Γεια, είμαι η Πιλάρ. Μπράβο, ορίστε η πρώτη τολμηρή. Χριστούλη μου, θα παγώσω ολόκληρη. Όλα γι' αυτόν τα κάνω. Εδώ πατάω, Είναι πολύ έξω. Πολύ έξω. Πρέπει να πάω μέχρι εκεί που δεν πατάω.
Αλλιώς θα είναι αποτυχία. Θα με βγάλει αμέσως. Μήπως δεν προσποιείται? Μου φαίνεται σαν να πνίγεται στα αλήθεια. Μην ανησυχείς, είπε ότι έτσι θα το κάνει στα ψέματα. Νομίζω ότι αυτό εκεί το κορίτσι ζητάει βοήθεια. Όχι, πλάκα κάνει, μην δίνει σημασία. Μην πας, μην εδώ. Θα δεις ότι θα γυρίσει αμέσως. Είστε σίγουρος ότι κάνει πλάκα? Φυσικά, σου είπα μην δίνει σημασία. Το κορίτσι πνίγεται. Πνίγηκαν για οι δύο. Έλα, Μαρίσα. Έλα, Μαρίσα, πάμε. Έλα, κορίτσι μου, έλα. Μαρίσα. Έλα. Μπράβο. Μπράβο, Μαρίσα. Τα κατάφερες. Μπράβο, κορίτσι μου, έλα, Μαρίσα μου. Έλα, είσαι καλά? Σου είπα ότι έφυγε και μου άφησε μόνο ένα σημείωμα. Ναι, την πήρα στο κινητό, το έχει κλειστό. Στο διαβάζω. Πέπα, σε παρακαλώ ανάλαβε την απόψινή παράσταση γιατί δυστυχώς δεν θα είμαι παρούσα. Πού να ξέρω που πήγε. Δεν λέει τίποτε άλλο εδώ. Πρέπει να ηρεμήσω. Πρέπει να ηρεμήσω. Δεν με πειράζει που η μία δεν μου δίνει σημασία. Τι να κάνω. Ας φάω κάτι. Φέλη. Τι έπαθες και έχεις τέτοιο ύφος? Να, έχω φοβηθεί πολύ με αυτό που έπαθε η Μαρίσα. Δεν είδες? Ηρέμησε, είναι καλά τώρα. Έλα, πάμε. Έλα, σήκω. Πάμε στην παραλία. Περίμενε, μην με τραβάς. Γιατί όχι? Τι, είναι ωραία. Έλα. Όχι, καλύτερα όχι. Μα γιατί όχι? Γιατί ξέχασα το μαγιό στο σπίτι. Σοβαρά, αλήθεια, κρίμα μωρέ. Ναι, εσύ πήγαινε. Ναι. Σίγουρα? Ναι, πήγαινε. Εντάξει. Γεια. Ναι. Είσαι έτσι επειδή ξέχασες το μαγιό ή για κάποιον άλλο λόγο? Θα σου κάνει καλό να μιλήσεις. Είναι χαζές. Αυτό μόνο αυτό. Ξέρω. Η φίλη σου νευρίασε που έκατσες μαζί μου στο ταξίδι και... Τότε είναι ζηλιάρα και εγωίστρια, έτσι δεν είναι? Όχι, καμία σχέση. Καλομαθημένη είναι αφού ο πατέρας της τις κάνει όλα τα χατήρια. Ο μπαμπάς της είναι επιχειρηματίας. Έτσι άκουσα κάπου να λένε, δεν ξέρω. Μεγάλο επιχειρηματίας. Ζει μέσα σε ένα αεροπλάνο. Ταξιδεύει σε όλο τον κόσμο. Μένει στα καλύτερα ξενοδοχεία. Και όταν έρχεται εδώ πάλι σε ξενοδοχείο? Όχι. Αγόρασε ένα σπίτι κοντά στο κολέγιο. Όμως δεν το χρησιμοποιεί. Δεν έρχεται ποτέ. Δηλαδή η κόρη του δεν τον ενδιαφέρει? Όχι. Λατρεύει τη μία. Ζει για εκείνη. Να τον και ο δικός μου έτσι. Ξέρεις, θα την πήγαινα στην Πολυνησία. Αλλά η μία του έκανε μια χαζομάρα και ο πατέρας του ανέβαλε. Μανουέλ, ξέρεις,
Είναι η πρώτη φορά που την τιμωρεί. Και η μία έχει ταραχτεί, φαντάσου. Συγγνώμη, μιλάω για τις φίλες μου και βαρέθηκες, Όχι, όχι, καθόλου, αλήθεια. Εδώ να κατέβω. Μαργαρίτα, ο Παύλο είμαι. Δώσε μου τον μπαμπά. Τι δεν μπορεί να μιλήσει, πες του ότι είναι επίγον. Μπαμπά, δεν ξέρεις πώς είναι εδώ. Δεν θέλω να κατέβω. Να αλλάξουν το μέρος, δεν ξέρω, να με στείλουν σε νοσοκομείο, σε άλλη χώρα. Δεν μ' αρέσει εδώ. Α, να μείνω εδώ, Καλά, εντάξει. Αν συμβεί κάτι θα φταίς εσύ. Γεια. Λοιπόν, κούκλα, πώς αισθάνεσαι? Καλά. Είπε κάτι ο καθηγητής? Δεν ρώτησε μόνο ο καθηγητής. Όλο το κολέγιο μιλάει για αυτό που έγινε. Έτσι πρέπει άλλωστε. Η Μαρίσα, κορίτσια, δεν περνάει απαρατήρητη πουθενά. Δεν έχω συνέλθει ακόμα από το σοκ. Μην ξανακάνεις τέτοια τρέλα. Έλα, Μαρίζα, σε εμάς μπορείς να λες την αλήθεια. Το έπαιζες, έτσι? Κορίτσια, σας ορκίζομαι ότι δεν προσποιήθηκα. Εγώ είμαι ο Μάουρο, να περάσω. Λοιπόν, ετοιμαστείτε, γιατί το θέατρο τώρα αρχίζει. Δείτε με. Ναι, περάστε. Καλησπέρα. Ήρθα να δω πώς είσαι. Καλά, ευχαριστώ. Λοιπόν, εμείς να πηγαίνουμε τώρα. Ναι, φεύγουμε. Λοιπόν, καλή ανάρρωση και Γεια χαρά. Καλά. Γεια, περαστικά. Γεια. Σου έφερα παγωτό σοκολάτα φράουλα. Ελπίζω να σου αρέσει. Ευχαριστώ, είναι τα αγαπημένα μου. Πέρασε τώρα. Μαρίσα, γιατί κάνεις έτσι? Λοιπόν, πάτερ, θα σας αφήσω αυτά τα λεφτά και εσείς θα λέτε στον αστυνομικό που ρωτάει ότι έρχομαι κάθε μέρα και ότι εκπληρώνω τις υποχρεώσεις μου, εντάξει? Θα το κάνετε, πάτερ? Τι λέτε? Σας παρακαλώ. Ελάτε. Λέω, παιδί μου, ότι είσαι πολύ μικρός για κάτι τέτοιο. Τέλος πάντων, με αυτά τα λεφτά θα αγοράσουμε τρόφιμα, ρούχα. Ευχαριστούμε. Παρακαλώ. Δηλαδή δέχεστε? Όχι, τα παίρνω σαν δωρεά, σαν βοήθεια. Είδατε πώς είναι το περιβάλλον εδώ, δεν μπορώ. Πράγματι, δεν έχεις άδικο, το περιβάλλον είναι κακό. Είναι κακό. Το ίδιο άσχημο περιβάλλον που μπορείς να δεις και σε μια γειτονιά πλουσίων. Εδώ υπάρχει και καλός κόσμος. Σαν τον καλό κόσμο που ζει στις πολυτελείς γειτονιές. Δεν πρέπει να γενικεύουμε, είναι σαν να τους βάζουμε όλοι στο ίδιο το σακί, παιδί μου. Θα σου κάνει πολύ καλό να δουλεύεις εδώ. Θα σε βοηθήσει και σύντομα θα καταλάβεις αυτό που σου είπα. Γεια. Ξέρεις να παίζεις ποδόσφαιρο? Φυσικά, λέτε να μην ξέρω. Ωραία, τότε η πρώτη σου αποστολή, η πρώτη σου δουλίτσα θα είναι να οργανώσεις τα παιδιά σε 2 ομάδες για να παίξουν ένα αγώνα. Πώς σου φαίνεται? Πάμε, πάμε. Έλα. Έλα, δώσε. Πάσα, εδώ. Την μπάλα. Ελάτε. Από εδώ είναι ο Παύλο, ένας φίλος. Θα σας βοηθήσει να φτιάξετε ομάδες για ποδόσφαιρο. Εντάξει, να τον ακούτε. Εντάξει, ναι, θα ακούσω. Ναι, Ελπίζω ευχαριστώ. να κάνεις καλή δουλειά. Γεια. Ναι. Τι, φεύγετε? Ωραία. Άντε λοιπόν, τι κάθεστε έτσι και με κοιτάτε? Πηγαίνετε να φέρετε την μπάλα να αρχίσουμε. Άντε, πηγαίνετε. Πάμε. Πέτα, έλα. Μα ακούνε τα μικρά, Hey. Ποιος ήταν, εσύ ήσουν? Για έλα εδώ. Γιατί το έκανες αυτό? Περνιέσαι για έξυπνος. Έλα εδώ να σου δείξω. Τι πρόβλημα έχεις με τον αδερφό μου, ρε? Όχι, δεν έκανα τίποτα. Το χτύπησες, τι σου έκανε? Για λέγε τι σου έκανε. Για λέγε. Σε μένα, Τι ρε. κάνεις εκεί πέρα? Τρελάθηκες. Είσαι με τα καλά σου. Τι κάνεις? Το Παύλο είναι φίλος. του. Εγώ δεν έκανα τίποτα, πήγε και πήραξε τον αδερφό Συνεργάζεται με τα παιδιά, γι' αυτό άφησέ τον από εδώ μέσα. Φύγε τώρα, γρήγορα. Τη γλίτωσες. Είσαι καλά? Όχι. Κανείς δεν μπορεί να είναι καλά εδώ.
Ο πατέρας ταξιδεύει συνέχεια. Σπίτι κοντά στο κολέγιο. Δεν μου τη γλιτώνεις, Κολούτσι. Γεια σου, Μανουέλ. Γεια. Τι γράφεις? Ημερολόγιο. Αλήθεια? Κι εγώ, ξέρεις, το συνηθίζω. Έχω ένα τετράδιο που σημειώνω ό,τι μου συμβαίνει και μετά το διαβάζω στην αδελφούλα μου, σαν να είναι παραμύθι. Έχεις αδελφούλα? Ναι. Πώς θα πας με τα κορίτσια? Τέλεια! Η Μαρίσα μένει μαζί με μένα και με την Εουχένια, γιατί δεν είναι στην παρέα της μίας. Η Μαρίσα είναι πρώτη, Πρώτη, τι είναι αυτό? Πρώτη γάτα, πώς το λένε, μωρέ. Είναι έξυπνη, αυτό εννοώ. Ναι. Τελικά, ο μόνος που δεν είναι έξυπνος είσαι εσύ. Γιατί το λες? Τι γιατί? Για τον Παύλο. Δεν σε συμπαθεί καθόλου. Μα ας κάνει ό,τι θέλει, πραγματικά δεν με νοιάζει καθόλου. Δεν βλέπεις ότι εξαφανίστηκε? Μακάρι να τον έβλεπα κάπου. Θα του έδειχνα. Μην μπλέκεις, Μανουέλ, μην ανακατεύεσαι σε αυτά. Άρα και η Φέλη δεν θα έρθει στην παραλία. Ξέχασε το μαγιό της. Είσαι σίγουρος, Μανουέλ? Ναι. Εγώ νομίζω ότι το έφερε. Ναι, νομίζω ότι το έφερε, είμαι σχεδόν σίγουρη. Ναι, νομίζω... Πώς το ξέρεις? Γιατί το είδε η Μαρίσα. Και είπε ότι μοιάζει με σκηνή τσίρκου. Δεν ξέρεις τι είναι να είσαι κόρη διάσημης. Η μητέρα μου δεν με πρόσεχε. Συνέχεια από εδώ και από εκεί ήταν. Φωτογραφίσεις, περιοδικά, παραστάσεις. Σε όλους έδινε πιο πολύ χρόνο. Κι είμαι και μοναχοκόρη. Ναι, αλλά έχει και τα θετικά του να είσαι κόρη μιας διάσημης. Τα ταξίδια, για παράδειγμα. Ναι, η μαμά με κουβαλούσε σαν μια βαλίτσα. Νομίζω ότι δεν με αγαπάει. Μη μιλάς έτσι. Εγώ κάποτε διάβασα σε ένα περιοδικό ότι τα κάνει όλα αυτά για σένα. Κουβέντες για τα περιοδικά. Γι' αυτό με έβαλε σε αυτό το κολέγιο, για να με ξεφορτωθεί. Δεν υπάρχω για εκείνη. Έλα, μην κάνεις έτσι. Και Γι' αυτό έβαλα τα κλάματα όταν ήρθες με το παγωτό. Κανείς δεν μου έδωσε σημασία. Είσαι ο πρώτος άνθρωπος που κάνει κάτι για μένα. Τι χαζός, ζήτησα ένα χυμωροδάκινο με νερό και μου έφερε αυτή τη βλακεία με μπανάνες και γάλα. Δεν θα πήγαινε στην παραλία? Ναι. Όμως στο δρόμο βρήκα κάτι. Τι? Αυτό. Πού το βρήκες αυτό? Δεν έχει σημασία, Φέλη. Απλώς θέλω να μάθω γιατί είπες ψέματα. Γιατί ντρεπόμουν να με δεις με μαγιό. Γιατί? Δεν καταλαβαίνεις, Μανουέλ? Είσαι ένα πολύ όμορφο κορίτσι. Και χοντρό. Φέλη, δεν είσαι μόνο ένα κορμί. Δεν έχουν όλοι την ίδια γνώμη. Όλοι θα γελάσουν όταν με δουν με το μαγιό. Και τι σε νοιάζει πιο πολύ, μου λες? Τι θα κάνουν αυτοί ή ότι θέλω να περάσω ένα όμορφο απόγευμα μαζί σου? Εσύ με νοιάζεις φυσικά. Αυτό που είπες. Τότε πήγαινε να αλλάξεις, Εντάξει τότε. Λοιπόν πάω να αλλάξω. Πού ήσουν? Στο ξενοδοχείο έστελνα ένα φάξ. Τι έγινε? Θέλω να καταλάβει ο μπαμπάς μου το μεγάλο λάθος που κάνει με μένα. Τι έκανε? Συγγνώμη, όμως δεν μπορώ να πω και τίποτα άλλο. Μήπως είδες τον Παύλο στο ξενοδοχείο? Όχι καθόλου. Πιστεύω θα έφυγε. Κι εγώ έτσι νομίζω. Λες να έφυγε με άλλη? Κορίτσια, ευχαριστώ, καλά είμαι, μην ανησυχείτε, είμαι μια χαρά. Τι γελία, χαίρεται μέσα της με αυτό που έπαθε. Όμως θα καταλάβει ότι εδώ δεν θα την προσέξουν. Σας ευχαριστώ πολύ. Παιδιά, και τώρα ένα χειροκρότημα για τον καθηγητή που μου έσωσε τη ζωή. Τι
τι μισώ. Μου φαίνεται ότι θα κάνω ρητίδες από το μίσος μου για εκείνη. Ποτέ στη ζωή μου δεν είδα τόσο γελίο άτομο. Ποτέ, ποτέ, ποτέ. Είναι γελία, αλλά κέρδισε τον καθηγητή για τον εαυτό της. Θέλεις να τον πάρω από κοντά της. Τέλειο. Σκάφος, θα σας τα δώσει ο πιλότος. Έχει για όλους. Αχ, τι ωραία. Να με συγχωρείτε, αλλά έφερα λίγα απ' όλα γιατί δεν ήξερα τι να φέρω για τον καθένα. Γι' αυτό τα δώρα δεν είναι προσωπικά, γιατί δεν γνωριζόμαστε ακόμη. Γι' αυτό το λόγο. Αυτόγραφο. Αυτόγραφο. Θέλεις αυτόγραφο? Έλα. Έλα, κούκλα μου, πάρε ένα δώρο. Έχει ένα για τον καθένα σας. Αυτόγραφο δεν ήθελες? Έλα, πάρτε. Εδώ είναι και οι φωτογραφίες και όλα. Μισό λεπτάκι να δώσω σε όλους. Γιατί δεν πνίγηκα. Πρέπει να είναι φάξ από τον κύριο Κολούτσι. Περίεργο. Είναι από τη μία. Αχ, Θεέ μου. Αχ, Θεέ μου. Λοιπόν, για πρώτη μέρα τα πήγες καλά. Φύγε αν θέλεις. Ευχαριστώ, πάτερ. Αχ, όχι, το αυτοκίνητο έρχεται σε μια ώρα. Έχει καμιά καφετέρια εδώ κοντά? Λίγα μέτρα πιο κάτω. Αν θες, σε πάω εγώ με το ποδήλατο. Όχι, προτιμώ να περπατήσω. Ευχαριστώ. Θα τα πούμε. Ευχαριστώ, Παύλο. Σας ευχαριστώ, πάτερ, πάλι. Γεια. Τώρα θα σε κανονίσω. Για να σε δούμε τώρα που δεν είναι ο εφημέριος εδώ. Είσαι το ίδιο μάγκας. Οι διακοπές με τους φίλους μου θα μου μείνουν αξέχαστες. Ανεπανάληπτες στιγμές που μου έμαθαν ότι πρέπει να κυνηγάμε αυτό που θέλουμε, αλλά και να αφήνουμε τα πράγματα απλώς να συμβαίνουν. Στο σημερινό επεισόδιο ακούστηκαν με αλφαβητική σειρά οι ηθοποιοί Νικολέτα Βλαβιανού, Στάμι Κακαρά, Στέλιος Καλαθάς, Σία Κοσκινά, Γιώργος Κωνσταντής, Γιώτα Μιλίτσι, Γιώργος Πετρόχυλος, Δέσποινα Πολυκανδρίτου, Χρήστος Ιριώτης, Γιώργος Χατζηγεωργίου. Ηχοληψία Βασίλης Βασιλάκης, Χρήστος Σιδηρόπουλος, Αλέξανδρος Στρατής, Πανταζής Φίλιππας. Μίξη Χρήστος Σιδηρόπουλος. Διεύθυνση παραγωγής Στάμι Κακαρά. Σκηνοθεσία Γιώργος Χατζηγεωργίου. Η μεταγλώτηση έγινε στα στούντιο κινηματογραφίας της ΕΡΤ.